Ο δισεκατομμυριούχος πατέρας βλέπει τη μαύρη σερβιτόρα να αφήνει τον ανάπηρο γιο του να κάνει ένα βήμα χορού και στη συνέχεια αλλάζει τη ζωή της για πάντα. Η σιωπή που έπεσε πάνω στο πιο αποκλειστικό εστιατόριο του Μανχάταν, του Κίνσλι, ήταν τόσο πυκνή που φαινόταν να έχει βάρος. Η συζήτηση σταμάτησε. Τα μαχαιροπύρουνα πάγωσαν στον αέρα και δεκάδες μάτια εστίασαν στο μικρό χώρο ανάμεσα στα τραπέζια. Ο 10χρονος Λούκας Μοντγκόμερι έτρεμε ορατά. Τα πόδια του, παγιδευμένα σε μεταλλικές ορθοστάτες, ταλαντεύονταν καθώς απλωνόταν προς την Ντιάνα Τζόνσον, τη μοναδική μαύρη σερβιτόρα του εστιατορίου. Το ζωντανό πιάνο είχε μόλις αρχίσει μια παλή μελωδία, και η παρόρμηση του αγοριού να ζητήσει από κάποιον να χορέψει ήρθε χωρίς προειδοποίηση. «Κύριε, ελέγξτε το γιο σας». Η κοφτή φωνή του διευθυντή Θόρντον διέκοψε τη σιωπή. «Αυτό είναι ακατάλληλο. Δεν είναι αίθουσα χορού, και οι υπαλληλοί μας δεν είναι εδώ για να διασκεδάζουν τα παιδιά». Ο Ρίτσαρντ Μοντγκόμερι, ιδιοκτήτης της Montgomery Investments και ένας από τους πλουσιότερους ανθρώπους της χώρας, κατάπιε δύσκολα. Ήταν η πρώτη φορά που είχε βγάλει τον Λούκας για δείπνο δημόσια από το ατύχημα που είχε μερικώς παραλύσει τα πόδια του 2 χρόνια νωρίτερα, ένα λάθος που δεν θα επαναλάμβανε. «Λούκας, κάτσε κάτω». Η εντολή ήρθε χαμηλή αλλά σταθερή. Η Ντιάνα παρέμεινε ακίνητη, το βλέμμα της να εναλλάσσεται μεταξύ του διευθυντή, του δισεκατομμυριούχου και του αγοριού του οποίου το χέρι κρεμόταν ακόμα στον αέρα. Στα 5 χρόνια που εργαζόταν εκεί, είχε μάθει να γίνεται αόρατη, ειδικά για πελάτες όπως ο Μοντγκόμερι. «Κύριε Θόρντον, φεύγω». Η βαρδιά μου τελείωσε. Η φωνή της ακούστηκε ήρεμη καθώς έβγαλε την ποδιά της και την τοποθέτησε στο δίσκο. Στη συνέχεια, προς έκπληξη όλων, χαμογέλασε στο Λούκας και πήρε το χέρι του. «Δεν μπορώ να χορέψω με ποδιά». Ο Ρίτσαρντ σηκώθηκε απότομα. «Τι νομίζεις ότι κάνεις?» Η Ντιάνα κράτησε το βλέμμα του. «Αποδέχομαι μια πρόσκληση, κύριε». Πριν προλάβει κανείς να παρέμβει, ο Λούκας έκανε ένα διστακτικό βήμα μπροστά. Το πόδι του τράβηξε επώδυνα στο πάτωμα, και το μέταλλο των ορθοστατών του τρίζοντας. Αλλά η Ντιάνα δεν προσπάθησε να τον καθοδηγήσει ή να το βιάσει. Απλά προσαρμόστηκε στο δικό του ρυθμό. «Θα απολυθεί αύριο», ψιθύρισε μια γυναίκα στο διπλανό τραπέζι. Ο Ρίτσαρντ παρακολουθούσε, παγωμένος. Μια ξαφνική μνήμη το χτύπησε. Η Ελίζαμπεθ, η αείμνηστη σύζυγός του, χορεύοντας με τον Λούκα στο σαλόνι. «Δεν πρόκειται για την τελειότητα», είχε πει. «Πρόκειται για τη σύνδεση». Καθώς η Ντιάνα ακολουθούσε τα αδέξια βήματα του Λούκας, κάτι στα μάτια του αγοριού άλλαξε. Ο φόβος έδωσε τη θέση του σε έντονη συγκέντρωση. Η ντροπή έδωσε τη θέση της σε ντροπαλό περηφάνεια. Για πρώτη φορά από το ατύχημα, δεν καθοδηγούνταν, δεν βοηθούταν, ούτε διορθωνόταν. Ηγήθηκε. «Κύριε Μοντγκόμερι», η φωνή του διευθυντή διέκοψε τις σκέψεις του. «Μπορώ να σας διαβεβαιώσω ότι αυτό δεν θα ξανασυμβεί. Θα τιμωρηθεί κατάλληλα». Ο Ρίτσαρντ δεν απάντησε. Ολόκληρο το εστιατόριο φαινόταν να περιμένει την αντίδρασή του. Μετά από όλα, ένας άνθρωπος με τη δύναμή του θα μπορούσε να τερματίσει την καριέρα, οποιοδήποτε με μία μόνο λέξη. Οι υπάλληλοι σταμάτησαν ομικρόν με τόνο. Τι έκαναν? Άλλοι πελάτες παρακολουθούσαν με μακάβρια περιέργεια. Το χαμόγελο του Λούκας, ωστόσο, ήταν ο μόνος ήχος που αντιχούσε στο μυαλό του. Η Ντιάνα οδήγησε το αγόρι πίσω στο τραπέζι μετά από 3 βήματα χορού. «Σας ευχαριστώ που με καλέσατε», είπε επίσημα, σαν να μιλούσε σε έναν ενήλικα. «Ήταν τιμή μου». Όταν γύρισε να φύγει, ο Ριτσάρντ τη σταμάτησε. «Περίμενε». Η φωνή του σάουντι διαφορετική, σχεδόν αναγνωρίσιμη για τον εαυτό του. «Ποιο είναι το πλήρες όνομά σας, Ντιάνα Τζόνσον, κύριε?» Ο Ρίτσαρντ κούνησε αργά το κεφάλι του. «Ντιάνα Τζόνσον», επανέλαβε σαν να το απομνημόνευε. Έπειτα πήρε μια κάρτα από μέσα από το σακάκι του και την κράτησε προς το μέρος της. «Το γραφείο μου». Αύριο στις 10 π.μ. ολόκληρο το εστιατόριο κρατούσε την αναπνοή του. Η Ντιάνα δέχτηκε την κάρτα χωρίς να δείξει καμία συναισθηματική αντίδραση, αλλά το χέρι της έτρεμε ελαφρώς. «Μπαμπά», φώναξε ο Λούκας καθώς απομακρυνόταν. «Γιατί το έκανες αυτό?» Η ερώτηση κρεμόταν στον αέρα σαν κατηγορία. Ο Ρίτσαρντ παρακολουθούσε το γιο του και για μια σύντομη στιγμή δεν έβλεπε μόνο το παιδί που είχε αφήσει η Ελίζαμπεθ στη φροντίδα του, αλλά έναν ολοκληρωμένο άνθρωπο των επιθυμιών και αναγκών του οποίου είχε συστηματικά αγνοήσει για 2 χρόνια. Καθώς το δείπνο προχωρούσε σε αμήχανη σιωπή, κανείς δεν παρατήρησε τη ματιά της Ντιάνα πριν φύγει. Όχι από φόβο ή παρέτηση, αλλά από μια ήρεμη αποφασιστικότητα που αντιπαραβαλόταν με την καταιγίδα που φούσκωνε στα μάτια του Ρίτσαρντ Μοντγκόμερι. Αν αυτή η ιστορία για την αξιοπρέπεια και τη μεταμόρφωση αγγίζει ήδη την καρδιά σας, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι για να παρακολουθήσετε πως μια απλή χειρονομία σεβασμού μπορεί να πυροδοτήσει μια σιωπηλή επανάσταση ικανή να μεταμορφώσει ζωές για πάντα.
Ο λόμπι του Montgomery Tower έλαμπε με τους γυάλινους και μαρμάρινους τοίχους του, αντανακλώντας το πρωινό ηλιακό φως. Η Ντιάνα Τζόνσον ένιωσε αμέσως εκτός τόπου με την καλύτερη ενδυμασία της, μια ναυτική φούστα και λευκό πουκάμισο που είχε αγοράσει σε προσφορά. Οι άνθρωποι που περνούσαν δίπλα της φορούσαν ρούχα που πιθανώς κόστιζαν περισσότερα από το μηνιαίο ενοικιό της. Η Ντιάνα Τζόνσον για να δει τον κύριο Montgomery, είπε στην υποδοχή, η οποία την εξέτασε με μια κλινική ματιά πριν κάνει μια κλήση. 18ος όροφος, η κυρία Γουίντερς θα σας δει. Στο ασανσέρ, η Ντιάνα πήρε μια βαθιά ανάσα, κρατώντας τη θαρμένη τσάντα της στο στήθος της. Δεν ήταν φόβος αυτό που ένιωθε. Ήταν μια ήσυχη αποφασιστικότητα που προερχόταν από το ότι είχε αντιμετωπίσει χειρότερα, πολύ χειρότερα. Η κυρία Γουίντερς ήταν μια γυναίκα στα 40 της με οξύ βλέμμα και άψογη στάση. Ο κύριος Montgomery είναι σε τηλεδιάσκεψη. Παρακαλώ, ακολουθήστε με. Καθώς περπατούσε μέσα από τους καθρέφτες διαδρόμους, η Ντιάνα ένιωσε τα περίεργα βλέμματα των υπαλλήλων. Μια μαύρη γυναίκα που συνοδευόταν μέσα από τα εκτελεστικά γραφεία ήταν αρκετά σπάνια για να προκαλέσει εικασίες. Σε απέλησε, έτσι δεν είναι, ρώτησε ξαφνικά η Γουίντερς όταν έμειναν μόνες σε μια αίθουσα αναμονής. Συμβαίνει. Ισχυροί πελάτες καλούν και άνθρωποι σαν εσάς χάνουν τις δουλειές τους. Άνθρωποι σαν εμένα. Ξέρετε τι εννοώ, η Γουίντερς διόρθωσε τα γυαλιά της. Υπάλληλοι που δεν ξέρουν τη θέση τους. Η Ντιάνα χαμογέλασε, χωρίς να είναι διασκεδασμένη. Και που ακριβώς θα ήταν αυτό, πριν προλάβει η Γουίντερς να απαντήσει, το τηλέφωνο της χτύπησε. Θα σας δει τώρα. Το γραφείο του Ρίτσαρντ Μοντγκόμερι κατέχει τη μισή επιφάνεια του ορόφου. Μέσα από τα παράθυρα από το δάπεδο μέχρι την οροφή, το Μανχάταν έμοιαζε με μια μακρινή παιδική χαρά. Ο άντρας στεκόταν, κοιτάζοντας την πόλη σαν να ήταν προσωπική του περιουσία. Κύριε Μοντγκόμερι, το χαιρέτησε η Ντιάνα επίσημα. Ο Ρίτσαρντ γύρισε, το πρόσωπό του μια μάσκα ελεγχόμενου προσώπου. Δεσποινής Τζόνσον, σας ευχαριστώ που ήρθατε. Έδειξε μια καρέκλα, παρακαλώ. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν υπολογισμένη, μια τακτική που η Διάνα αναγνώρισε αμέσως. Ήταν η σιωπή που σχεδιάστηκε για να κάνει τους νευρικούς ανθρώπους να μιλούν υπερβολικά, να αυτοκατηγορούνται. Έχετε κάποιο υπόβαθρο, ρώτησε τελικά ο Ριτσάρντ. Συγγνώμη. Εκπαίδευση, κολέγιο. Η Διάνα κράτησε το βλέμμα της σταθερό. Πτυχίο στην ανάπτυξη παιδιών από το Ενγαϊού. Ατελές μεταπτυχιακό στην ειδική εκπαίδευση. Κάτι φάνηκε στο πρόσωπο του Ριτσάρντ. Έκπληξη, ίσως. Και εργάζεστε ως σερβιτόρα. Στην πραγματικότητα εργάζομαι σε 3 δουλειές. Στο εστιατόριο, σε ένα βιβλιοπωλείο τα Σαββατοκύριακα και ως δασκάλα όταν μπορώ να βρω μαθητές. Ο Ρίτσαρντ μετακινήθηκε προς το τραπέζι της, παίρνοντας έναν φάκελο. Έκανα κάποια έρευνα για εσάς, Δεσποινής Τζόνσον. Ήθελα να καταλάβω ποιο ήταν το άτομο που, δίστασε, χόρεψε με το γιο μου. Άνοιξε το φάκελο, αποκαλύπτοντας εκτυπωμένες φωτογραφίες ενός κοινοτικού κέντρου. Βήματα ελευθερίας. Το ιδρύσατε πριν 6 χρόνια. Η Διάνα κάθισε πιο ίσια στην καρέκλα της. Το ίδρυσα μαζί με την αδελφή μου, τη Ζωή. Ένα πρόγραμμα χορού για παιδιά με σωματικές αναπηρίες. Ο Ρίτσαρντ ξεφύλισε κάποια έγγραφα που τώρα πρόκειται να κλείσουν λόγω έλλειψης χρηματοδότησης. Η Διάνα δεν έδειξε καμία έκπληξη. Φυσικά, θα μάθαινε όλα αυτά σε λιγότερο από 24 ώρες. Δεν ήρθα εδώ για να σας ζητήσω χρήματα, κύριε Μοντγκόμερι. Τότε γιατί ήρθατε, επειδή με καλέσατε? Ο Ρίτσαρντ γέλασε απαλά, ένας ήχος χωρίς χαρά. Δίκαιο. Σηκώθηκε ξανά, ανήσυχος. Θέλω να δουλέψετε για μένα. Η Διάνα ανοιγόκλεισε τα μάτια της, πραγματικά εκπληκτή ως σερβιτόρα στο σπίτι σας. Το πρόσωπο του Ρίτσαρντ σκληραίνει. Ως θεραπευτική συνοδός για τον Λούκας. Το όνομα του γιού του φαινόταν δύσκολο για εκείνο να το πει. Η Διάνα παρατήρησε πως τα μάτια του παρέκλειναν στιγμιαία σε μια φωτογραφία στο τραπέζι. Μια χαμογελαστή γυναίκα που κρατάει ένα μωρό. Έχω τους καλύτερους ειδικούς στη χώρα, συνέχισε ο Ρίτσαρντ. Φυσικοθεραπευτές, νευρολόγους, ψυχολόγους. Αλλά αυτό που κάνατε χθες, σταμάτησε σαν να τον πρόδιδαν τα λόγια. Ήταν απλώς ένας χορός, κύριε Μοντγκόμερι. Ήταν η πρώτη φορά που τον είδα να χαμογελά από το ατύχημα. Η παραδοχή ήταν επώδυνη. Δεν θέλω έναν χορευτή για το γιο μου. Θέλω κάποιον που μπορεί να κάνει αυτό που κάνατε. Να ακολουθεί, όχι να ηγείται. Η Διάνα μελέτησε τον άντρα μπροστά της. Κάτω από την πρόσωψη της δύναμης και του ελέγχου, είδε αυτό που ίσως οι άλλοι δεν έβλεπαν. Έναν απελπισμένο, χαμένο πατέρα.
Μπορώ να σας πληρώσω 5 φορές όσα βγάζετε τώρα. Η Διάνα σηκώθηκε. Όχι. Ο Ρίτσαρντ φάνηκε σοκαρισμένος, σαν κάποιος που δεν είναι συνηθισμένος να ακούει αυτή τη λέξη. Δεν εργάζομαι για ανθρώπους που βλέπουν μόνο το χρώμα μου ή την κοινωνική μου τάξη πριν δουν την ικανότητά μου, εξήγησε ήρεμα. Και σίγουρα δεν εργάζομαι για ανθρώπους που προσπαθούν να αγοράσουν λύσεις σε συναισθηματικά προβλήματα. Το πρόσωπο του Ρίτσαρντ κοκκίνησε. Αρνείστε μια προσφορά που θα λύσει τα οικονομικά σας προβλήματα από περηφάνεια, από αξιοπρέπεια, διόρθωσε η Διάνα. Και γιατί ο γιος σας αξίζει περισσότερα από κάποιον που προσλήφθηκε για να προσποιείται ότι νοιάζεται. Περπάτησε προς την πόρτα, στη συνέχεια σταμάτησε. Ο Λούκας δεν χρειάζεται περισσότερους ειδικούς. Χρειάζεται χώρο για να ζήσει τη δική του ζωή. Δεν ξέρεις το γιο μου? Όχι. Η Διάνα συμφώνησε. Αλλά ξέρω ανθρώπους σαν αυτόν. Ανθρώπους των οποίων οι σωματικοί περιορισμοί δεν είναι τίποτα σε σύγκριση με τα όρατα κλουβιά που χτίζουμε γύρω τους. Έβγαλε μια κάρτα από τη τσάντα της και την τοποθέτησε στο τραπέζι. Μαθήματα Freedom Steps κάθε Τρίτη και Πέμπτη στις 4 μετά μεσημβρίαν. Αν θέλεις να φέρεις τον Λούκας, το πρώτο μάθημα είναι δωρεάν. Καθώς η Διάνα έφευγε, πέρασε από το Γουιντέρς, ο οποίος προφανώς άκουγε πίσω από την πόρτα. Μόλις απέρριψες μια προσφορά από τον Ρίτσαρντ Μοντγκόμερι, ψιθύρισε απίστευτα. Είσαι τρελή, η Διάνα χαμογέλασε. Ίσως, αλλά προτιμώ να είμαι τρελή παρά περιουσία. Την επόμενη Τετάρτη, η Διάνα ήταν στη ρεσεψιόν του κοινοτικού κέντρου όταν η Ζωή, η αδελφή της και συνιδρύτρια του έργου, ήρθε τρέχοντας. Υπάρχει μια Μπέντλι παρκαρισμένη έξω, ψιθύρισε, ρυθμίζοντας νευρικά το χιτζάπ της. Και δεν θα πιστέψεις ποιος είναι μέσα. Μέσα από το παράθυρο, η Διάνα είδε το πολυτελές αυτοκίνητο. Ο Λούκας ήταν στο πίσω κάθισμα, κοιτάζοντας ανήσυχα έξω από το παράθυρο. Ο Ρίτσαρντ παρέμεινε στο κάθισμα του οδηγού, τα χέρια του ακόμα στο τιμόνι σαν να πολεμούσε μια εσωτερική μάχη. Δεν θα μπει μέσα, προέβλεψε η Ζωή. Άντρες σαν αυτόν δεν έρχονται σε μέρη σαν αυτό. Η Διάνα χαμογέλασε, θυμούμενη το βλέμμα του Λούκας κατά τη διάρκεια εκείνων των σύντομων στιγμών χορού. Μην υποτιμάς τη δύναμη ενός αποφασισμένου γιου. Καθώς παρακολουθούσαν, η πόρτα του αυτοκινήτου άνοιξε. Ο Λούκας βγήκε αργά, ρυθμίζοντας τις συσκευές του. Τότε, προς έκπληξη όλων, βγήκε και ο Ριτσάρντ. Ο δισεκατομμυριούχος φαινόταν εκτός τόπου με τα κάζουαλ παντελόνια και το πουλόβερ του. Μια προφανής προσπάθεια να ντυθεί λιγότερο επίσημα, αλλά ακόμα φώναζε προνόμιο. Σου είπα ότι θα έρθει, μουρμούρισε η Διάνα περισσότερο στον εαυτό της. Η Ζωή την κοίταξε. Τι έκανες? Η Διάνα δεν απάντησε, αλλά τα μάτια της έλαμπαν με ένα μυστικό που ούτε η αδελφή της γνώριζε πλήρως. Στο μικρό διαμέρισμά της στο Μπρόγκς, κρυμμένο κάτω από το κρεβάτι της, υπήρχε ένα σημειωματάριο γεμάτο σημειώσεις για παιδιά σαν τον Λούκας και άντρες σαν τον Ρίτσαρντ Μοντγκόμερι. Χρόνια παρατήρησης, έρευνας και ένα σχέδιο που είχε ξεκινήσει με μια απλή αποδοχή μιας πρόσκλησης για χορό. Αυτό που δεν ήξερε ο Ρίτσαρντ Μοντγκόμερι, αυτό που δεν μπορούσε να φανταστεί στον κόσμο του με τους γυάλινους πύργους και τους ατελείωτους τραπεζικούς λογαριασμούς, ήταν ότι η Διάνα Τζόνσον δεν ήταν απλώς μια σερβιτόρα που είχε συμφωνήσει να χορέψει με το γιο του. Ήταν μια γυναίκα με αποστολή. Και η αυτοκρατορία του απομόνωσης και του προνομίου του ήταν έτοιμη να αντιμετωπίσει τη μεγαλύτερη πρόκλησή της. Η απλή αλήθεια ότι μερικά από τα μεγαλύτερα μαθήματα στη ζωή δεν μπορούν να αγοραστούν. Πρέπει να βιωθούν. Το Freedom Steps λειτουργούσε από μια παλιά αποθήκη της κοινότητας. Χειροποίητες αφίσες διακοσμούσαν τους στίχους με φράσεις όπως ο ρυθμός σου, οι κανόνες σου και κάθε κίνηση μετράει. Όταν μπήκαν ο Ρίτσαρντ και ο Λούκας, παιδιά με διάφορους τύπους κινητικών συσκευών ασκούσαν ελεύθερες κινήσεις στον ήχο ενός ελαφρού ρυθμού. Κύριε Μοντγκόμερι, προσέγγισε η Διάνα, φορώντας απλά ρούχα με το λογότυπο του προγράμματος. Καλώς ήρθατε. Ο Λούκας παρακολουθούσε τα παιδιά με θαυμασμό. Μια κοπέλα σε αναπηρικό καροτσάκι περιστρεφόταν σε ακριβείς κύκλους, ενώ ένα αγόρι με προσθετικό πόδι δημιουργούσε μια ακολουθία βημάτων. Φαίνεται χαοτικό, σχολίασε ο Ρίτσαρντ, εμφανώς άβολα. Υπάρχει δομή, απάντησε η Διάνα. Απλώς δεν είναι αυτή που αναγνωρίζεις. Γύρισε προς τον Λούκας. Θα ήθελες να συμμετάσχεις? Ο αγόρι κούνησε ενθουσιασμένα το κεφάλι του, αλλά κοίταξε τον πατέρα του, διστακτικός. Προχώρα, είπε ο Ρίτσαρντ με ένταση. Θα είμαι εδώ. Καθώς η Διάνα καθοδηγούσε τον Λούκας προς την ομάδα, η Ζώε πλησίασε τον Ρίτσαρντ και του πρόσφερε μια καρέκλα. Η πρώτη μέρα είναι πάντα η πιο δύσκολη, σχολίασε. Για τους γονείς, όχι για τα παιδιά. Αυτό δεν είναι θεραπεία, αντέτεινε ο Ρίτσαρντ. Προσέλαβα τους καλύτερους ειδικούς αποκατάστασης. Και πώς έχει πάει αυτό για τον Λούκας? Ρώτησε η Ζώε ήρεμα.
Η πόρτα του στούντιο άνοιξε. Μια ηλικιωμένη γυναίκα μπήκε, στηριζόμενη σε ένα περίτεχνο μπαστούνι. Είχε γκρίζα μαλλιά σε κομψές πλεξούδες και επιβλητική παρουσία. Δόκτωρ Ελέιν Μέρσερ, ψιθύρισε η Ζώε. Νευροεπιστήμονας που ειδικεύεται στην πλαστικότητα του εγκεφάλου. Συνταξιούχος από το Χάρβαρντ. Η γυναίκα χαιρέτησε αρκετά παιδιά πριν παρατηρήσει το Ρίτσαρντ. Κύριε Μόντγκομερι, έχετε απορρίψει την ερευνητική μου πρόταση 3 φορές τα τελευταία 2 χρόνια. Δόκτωρ Μέρσερ, δεν περίμενα να σας δω εδώ. Εγώ επιβλέπω το ερευνητικό πρόγραμμα, εξήγησε. Μελετάμε πως οι μη κατευθυντικές προσεγγίσεις στην κίνηση επηρεάζουν την νευρονική αναδιάρθρωση σε παιδιά με κινητικές προκλήσεις. Έρευνα, κατσούφιασε ο Ρίτσαρντ. Νόμιζα ότι αυτό ήταν απλώς ένα μάθημα χορού της κοινότητας. Η ελευθερία βημάτων είναι ένα πιλωτικό πρόγραμμα κινητικής αποκατάστασης βασισμένο στη θεωρία της αυτονομίας στην κίνηση, εξήγησε. Ενσωματώνουμε τον προσαρμοσμένο χορό με νευροεπιστημονικές αρχές. Γιατί δουλεύεις ως σερβιτόρ αν διευθύνεις ένα ερευνητικό πρόγραμμα, γιατί δεν έχουμε επαρκή χρηματοδότηση ακόμα και γιατί άνθρωποι σαν εσένα μας έχουν απορρίψει 3 φορές. Το νόημα ήρθε. Ήσουν η βοηθός της Δόκτωρ Μέρσερ στις προτάσεις. Συγγραφέας, διόρθωσε η Δόκτωρ Μέρσερ. Η Ντιάνα είχε ένα τελές μεταπτυχιακό γιατί έπρεπε να εγκαταλείψει το κολέγιο για να φροντίσει την αδελφή της, αλλά η θεωρητική της εργασία είναι πρωτοποριακή. Ήξερες ποια ήμουν στο εστιατόριο, κατέληξε ο Ρίτσαρντ. Από τη στιγμή που μπήκες μέσα, επιβεβαίωσε η Ντιάνα. Και όταν ο Λούκας σηκώθηκε να χορέψει, αναγνώρισα την ευκαιρία να δείξω, όχι να πω. Ήταν σκηνοθετημένος ο χορός, απολύτως όχι. Ο Λούκας διάλεξε να σηκωθεί. Εγώ διάλεξα να ακολουθήσω. Μια ομάδα δημοσιογράφων μπήκε στο στούντιο. Ο Ρίτσαρντ αμέσως σφίχτηκε. Τι είναι αυτό, το δεύτερο μέρος του σχεδίου? Ντιάνα χαμογέλασε ελαφρά. Η Ζώε έδειξε στο Ρίτσαρντ ένα πρόσφατα δημοσιευμένο άρθρο. Επαναστατική μεθοδολογία κινητικής αποκατάστασης δείχνει υποσχόμενα αποτελέσματα. Δημοσιεύσαμε τα πρώτα μας αποτελέσματα σήμερα, εξήγησε η Δόκτωρ Μέρσερ. Και καλέσαμε τον τύπο. Χρησιμοποίησε στο γιο μου για μια δημόσια σχέση. Η φωνή του Ρίτσαρντ ήταν καθαρός πάγος. Η Ντιάνα τον οδήγησε σε ένα πλάγιο δωμάτιο όπου φωτογραφίες δεκάδων παιδιών κοσμούσαν τους τοίχους, η καθεμία με χειρόγραφες στατιστικές προόδου. Στον τελευταίο τοίχο υπήρχε ένα κενό πλαίσιο. Τι είναι αυτό? Ρώτησε. Το μέλλον μας. Το πλήρες κέντρο αποκατάστασης που θα μπορούσαμε να χτίσουμε αν είχαμε τους πόρους. 500 παιδιά το χρόνο αντί για 50. Εσύ οργάνωσες όλα αυτά, μουρμούρισε ο Ρίτσαρντ. Ο χορός, η συνάντηση, που με έφερε εδώ την ημέρα της παρουσίασης. Είδα μια ευκαιρία και την εκμεταλλεύθηκα. 4 μήνες πριν, όταν ακύρωσες τη συνάντησή μας χωρίς να διαβάσεις την πρόταση, υποσχέθηκα στον εαυτό μου ότι θα βρω έναν τρόπο. Διάνα. Η ζωή διέκοψε. Είναι ο Λούκας. Βιάστηκαν να επιστρέψουν. Ο Λούκας ήταν στο κέντρο του δωματίου, περιτριγυρισμένος από άλλα παιδιά. Κάποιος είχε κλείσει τη μουσική και όλοι παρακολουθούσαν σιωπηλοί. Το αγόρι είχε αφαιρέσει μία από τις στηρίξεις του και προσπαθούσε να ισορροπήσει μόνο με μία στήριξη. Λούκας. Ο Ρίτσαρντ προχώρησε μπροστά, αλλά η Διάνα το σταμάτησε. Περίμενε, ψιθύρισε. Κοίτα. Ο Λούκας πήρε μια βαθιά ανάσα, συγκεντρώθηκε. Τότε, προς έκπληξη όλων, ειδικά του πατέρα του, έκανε ένα πλήρες βήμα χωρίς πλήρη στήριξη. Ήταν μικρό, ασταθές, αλλά εντελώς δικό του. Τα παιδιά χειροκρότησαν. Οι φωτογραφικές μηχανές άστραψαν. Το πρόσωπο του Ρίτσαρντ, συνήθως ήρεμο και αδιάβαστο, ήταν τώρα εκτεθειμένο με δάκρυα που δεν είχαν χυθεί να γυαλίζουν στα μάτια του. Γι' αυτό δημιουργήσαμε τα Freedom Steps, είπε ήσυχα η Διάνα. Δεν πρόκειται για τέλεια βήματα. Πρόκειται για τα πρώτα βήματα μόνα τους. Ο Ρίτσαρντ παρακολουθούσε το γιο του, όχι ως πρόβλημα που πρέπει να διαχειριστεί, αλλά ως έναν ολοκληρωμένο άνθρωπο που ανακαλύπτει τη δική του δύναμη. Αυτό θα μπορούσε να είχε γίνει χωρίς να με χειραγωγήσουν, είπε τελικά. Θα μπορούσε να είχε γίνει αν είχες απαντήσει στις κλήσεις μας ή αν είχες διαβάσει τις προτάσεις μας 3 φορές. Οι δημοσιογράφοι παρατήρησαν τον Ρίτσαρντ. Ένας ψίθυρος μεγάλωνε καθώς ο Λούκας, ανίδεος της έντασης, συνέχιζε να εξασκεί το νέο του βήμα με μια έκφραση απόλυτης συγκέντρωσης. Ο Ρίτσαρντ Μοντγκόμερι ήταν παγιδευμένος. Μπροστά του υπήρχαν 2 επιλογές: να αποσυρθεί με θυμό, επιβεβαιώνοντας την πίεση τη φήμη του ως ψυχρού και υπολογιστικού, ή να αγκαλιάσει τη στιγμή που είχε δημιουργήσει ο γιος του.
Μεταξύ της εξουσίας που είχε πάντα και της ελευθερίας που χρειαζόταν ο γιος του, ο Ρίτσαρντ βρέθηκε σε άγνωστο έδαφος, όπου ούτε τα χρήματα ούτε η επιρροή του καθόριζαν το επόμενο βήμα. Ο άντρας που ήλεγχε κάθε πτυχή της ζωής του τώρα, αντιμετώπιζε μια επιλογή που κανένα ποσό πλούτου δεν μπορούσε να αγοράσει. Το βλέμμα του μετατοπίστηκε μεταξύ του χαμογελαστού γιού του και των δημοσιογράφων που περίμεναν την αντίδρασή του. Η ταπεινότητα δεν ήταν αρετή στο λεξιλογιό του, αλλά καθώς έβλεπε τη μεταμόρφωση στο πρόσωπο του Λούκας, κάτι μέσα του άρχισε να σπάει. Η ορχήστρα της εξουσίας και των προνομίων που ήταν συνηθισμένος τώρα έπαιζε μια διαφορετική μελωδία, και έπρεπε να αποφασίσει, θα συνέχιζε να διευθύνει ή θα μάθαινε να ακολουθεί. Ο Ρίτσαρντ Μοντγκόμερι αντιμετώπισε τους δημοσιογράφους που περίμεναν την αντίδρασή του. Ο γιος του μόλις είχε κάνει ένα βήμα μόνος του μπροστά στις κάμερες, και η Διάνα Τζόνσον τον είχε καθοδηγήσει επιδέξια σε αυτή τη αδύνατη στιγμή. «Κύριε Μοντγκόμερι», πλησίασε ένας δημοσιογράφος, «μπορείτε να σχολιάσετε την παρουσία σας στα Freedom Step σήμερα? Είναι αλήθεια ότι το ίδρυμά σας απέρριψε τη χρηματοδότηση αυτού του προγράμματος 3 φορές?» Ο Ρίτσαρντ κοίταξε τον Λούκας, ο οποίος εξακολουθούσε να εξασκεί το νέο του βήμα, ανίδεος της πολιτικής έντασης. Τότε, προς έκπληξη όλων, ειδικά της Διάνας, χαμογέλασε. «Ξέρεις τι είναι το πιο δύσκολο για κάποιον στη θέση μου?» Απευθύνθηκε ο Ρίτσαρντ στο δημοσιογράφο, αλλά μίλησε αρκετά δυνατά ώστε να τον ακούσουν όλοι, παραδεχόμενος, όταν κάνουμε λάθος, μια σοκαριστική σιωπή γέμισε το δωμάτιο. Το Ίδρυμα Μοντγκομερί είναι στην ευχάριστη θέση να ανακοινώσει τη δέσμευση να χρηματοδοτήσει πλήρως τα Freedom Steps για τα επόμενα 5 χρόνια και να χτίσει ένα μόνιμο κέντρο αποκατάστασης βασισμένο στη μεθοδολογία που ανέπτυξαν ο Δόκτωρ Μέρσερ και η κυρία Τζόνσον. Οι φωτογραφικές μηχανές άστραψαν. Η Ζω εξέσπασε σε μια κραυγή έκπληξης. Με μια προϋπόθεση, πρόσθεσε, παρατηρώντας τη Διάνα να σφίγγεται, ότι η κυρία Τζόνσον θα διατηρήσει πλήρη αυτονομία πάνω στο πρόγραμμα και τη μεθοδολογία του. Καμία εταιρική παρέμβαση. 3 μήνες αργότερα, μπουλντόζες καθάριζαν το έδαφος για το νέο κέντρο αποκατάστασης Freedom Steps. Το έργο δεν ήταν το πιο πολυτελές που είχε χρηματοδοτήσει ποτέ το Ίδρυμα Μοντγκομερί, αλλά ήταν το πιο καινοτόμο με κάθε χώρο σχεδιασμένο με άμεση συμμετοχή από τα παιδιά και τις οικογένειές τους. Η Διάνα επιβλέπει συχνά την κατασκευή, αλλά ποτέ μόνη της. Ο Λούκας εμφανιζόταν τακτικά, μερικές φορές φέρνοντας μαζί του άλλα παιδιά. Και προς έκπληξη του προσωπικού, ο Ρίτσαρντ Μοντγκομερι επίσης εμφανιζόταν, παρατηρώντας σιωπηλά την πρόοδο. «Ποτέ δεν νόμιζα ότι θα εμφανιζόσουν σε συναντήσεις του Διοικητικού Συμβουλίου», σχολίασε η Διάνα μια απόγευμα καθώς εξέταζαν τα σχέδια. «Ποτέ δεν νόμιζα ότι θα έπρεπε να μελετήσω την ευρωπλαστικότητα στα 50», απάντησε ο Ρίτσαρντ, τρίβοντας τα κουρασμένα του μάτια. Μπροστά του υπήρχε ένα επιστημονικό άρθρο σημειωμένο με αυτοκόλλητα. «Αλλά να πού είμαστε?» Η Διάνα κοίταξε τον άντρα με περιέργεια. «Είναι αυτό μέρος της δημόσιας εξηλαιωσής σου ή πραγματικά νοιάζεσαι?» Ο Λούκα ζήτησε να το αφαιρεθεί η δεύτερη ορθοστάτη την περασμένη εβδομάδα. «Το ξέρω. Μου το είπε. Ο προηγούμενος φυσιοθεραπευτής του είπε ότι αυτό θα ήταν αδύνατο για τουλάχιστον 2 χρόνια. Η Διάνα χαμογέλασε. «Αλλά την απέλυσες, θυμάσαι, επειδή μου είπες ότι έκανε λάθος?» «Και έκανε». Η Διάνα έδειξε μια φωτογραφία του Λούκας που ισορροπούσε μόνο με μια πατερίτσα. «Προοδεύει πιο γρήγορα από οποιαδήποτε παραδοσιακή ιατρική πρόβλεψη». «Γιατί ποτέ δεν αποδέχτηκες τη συγγνώμη μου?» ρώτησε ξαφνικά ο Ρίτσαρντ. «Επειδή ποτέ δεν ζήτησε συγγνώμη. Ανακατεύθυνες πόρους, άλλαζες πολιτικές, χρηματοδοτούσες το πρόγραμμα μας. Αυτό δεν είναι συγγνώμη, είναι αποζημίωση». Ο Ρίτσαρντ κούνησε αργά το κεφάλι. «Δίκαιο πάλι». Στην τελετή εγγενείων 6 μήνες αργότερα, η αντίθεση με εκείνη τη νύχτα στο εστιατόριο δεν θα μπορούσε να είναι μεγαλύτερη. Ο τεράστιος προσαρμοστικός χώρος ήταν γεμάτος παιδιά με διάφορους τύπους κινητικών συσκευών, όλα να κινούνται ελεύθερα. Στο κέντρο της κύριας αίθουσας, ο Λούκας, τώρα φορώντας μόνο μια ελαφριά ορθοστάτη στο αριστερό του πόδι, καθοδήγησε μια μικρή χορογραφημένη ρουτίνα με 3 άλλα παιδιά. Οι κινήσεις του ήταν ακόμα περιορισμένες, αλλά ρέου με μια αυτοπεποίθηση που κανένας γιατρός δεν είχε προβλέψει. Ο Ρίτσαρντ παρακολουθούσε από απόσταση, χωρίς να παρεμβαίνει. «Δεν χρειάζεται πια να τον κρατάς», είπε η Διάνα, πλησιάζοντας ήσυχα. «Όχι», συμφώνησε ο Ρίτσαρντ. «Αλλά εξακολουθεί να χρειάζεται να είμαι κοντά του». «Καθοριστική διαφορά». Ο Ρίτσαρντ γύρισε να την κοιτάξει. «Ευχαριστώ», είπε απλά. «Γιατί ακριβώς?» «Για το ότι με δίδαξες να ακολουθώ». Ένας δημοσιογράφος πλησίασε. «Κύριε Μοντγκόμερι, πώς νιώθεις βλέποντας την πρόοδο του γιού σου?» Ο Ρίτσαρντ κοίταξε τον Λούκας, ο οποίος τώρα βοηθά μια μικρότερη κοπέλα να βρει την ισορροπία της. Περήφανος, όχι για όσα έχει ξεπεράσει, αλλά για όσα έχει δημιουργήσει για τους άλλους. «Και ποιο έχει είναι το μεγαλύτερο μάθημα που έχεις μάθει σε αυτό το ταξίδι?»
Ο Ρίτσαρντ Μοντγκόμερι, ο άνθρωπος που κάποτε ήταν γνωστός μόνο για την οικονομική του αυτοκρατορία, κοίταξε απευθείας στην κάμερα. Ότι οι αληθινοί ηγέτες δεν είναι αυτοί που καθοδηγούν τους άλλους στον δρόμο που πιστεύουν ότι είναι σωστός, αλλά αυτοί που έχουν το θάρρος να ακολουθήσουν όταν κάποιος τους δείξει έναν καλύτερο τρόπο. Έναν χρόνο αργότερα, το πρόγραμμα Freedom Steps επεκτάθηκε σε 3 νέες πόλεις. Η Διάνα έλαβε το βραβείο καινοτομίας παιδιατρικής αποκατάστασης και η μεθοδολογία της άρχισε να εφαρμόζεται σε νοσοκομεία σε όλη τη χώρα. Ο Λούκας, τώρα χρησιμοποιώντας μόνο ένα ελαφρύ μπαστούνι σε δύσκολες μέρες, εγγράφηκε σε κανονικό σχολείο και έγινε εκπρόσωπος νέο για το πρόγραμμα, εμπνέοντας άλλα παιδιά να βρουν το δικό τους ρυθμό. Και ο Ρίτσαρντ έμαθε το πιο δύσκολο και πολύτιμο μάθημα από όλα, ότι η αληθινή δύναμη δεν βρίσκεται στο να ελέγχεις κάθε κίνηση, αλλά στο να ξέρεις πότε είναι η ώρα να κάνεις ένα βήμα πίσω και να αφήσεις τους άλλους να οδηγήσουν το δρόμο. Σε έναν κόσμο που οι ισχυροί σπάνιοι αλλάζουν τις προοπτικές τους, και όπου αυτοί χωρίς δύναμη συχνά παραμένουν στη σκιά, η ιστορία του Ρίτσαρντ, της Διάνας και του Λούκας μας θυμίζει ότι η αληθινή μεταμόρφωση συμβαίνει όταν διασχίζουμε τα όρατα όρια που μας χωρίζουν. Όταν ένας δισεκατομμυριούχος μαθαίνει από μια σερβιτόρα, όταν ένας πατέρας ακολουθεί τα βήματα του γιού του. Αν αυτή η ιστορία για το πως μια απλή χειρονομία αξιοπρέπειας άλλαξε ζωές για πάντα άγγιξε την καρδιά σου, φρόντισε να εγγραφεί στο κανάλι μας γιατί πιστεύουμε ότι οι πιο βαθιές επαναστάσεις δεν ξεκινούν με μεγαλοπρεπή μανιφέστα ή δισεκατομμυριούχες περιουσίες. Ξεκινάνε όταν κάποιος έχει το θάρρος να κάνει ένα αυθεντικό πρώτο βήμα και κάποιος άλλος έχει τη σοφία να